σας παίξουμε τα 3 πρελούδια του Gershwin, μεταγραφή ασφαλώς για 4 χέρια.
Μακρύδη Παρτσαλίδη. Θέλω να συγχαρώ από καρδιάς τόσο τον Θοδωρή Παπαφωτίου, όσο και τον Νίκο Κοκολάκη για την καταπληκτική βραδιά που μας χάρισαν απόψε. Ζέσταναν και αγαλίασαν τις καρδιές μας μια μέρα πριν τα Χριστούγεννα. Αισθάνομαι, σαν νέα πρόεδρος του Δημοτικού Οδείου, ιδιαίτερα υπερήφανη και συγκινημένη συνάμα, γιατί το Δημοτικό Οδείο Κατερίνης συντηρεί μαθητές τέτοιας καλλιτεχνικής απόδοσης, επιβραβεύοντας φυσικά τους αξιόλογους δασκάλους και καθηγητές τους. Εκ μέρους του Δημάρχου Σάββα Χιονίδη και εκ μέρους εμού, θέλω να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, ευλογημένα και σε εσάς και στις οικογένειές σας. Χρόνια πολλά! Να πω.